Εδώ θα δείξουμε ένα κλάδεμα που έχω κάνει στην αγκουριά, αφού η αγκουριά έπιασε τετράνυχο με λίγκρα, ψηρά, φίδα, όλα τα καλά. Λοιπόν, βλέπετε εδώ την έχω κλαδέψει όσο δεν μπορείτε να φανταστείτε. Κοιτάξτε, είναι σχεδόν γυμνή και μέχρι εδώ πήρα ό,τι φύλλο είχε προσβληθεί από μελίγκρα. Από εδώ και πέρα, όπως βλέπετε, άρχισε δένει και αυτή τη στιγμή είναι γεμάτη. Είναι γεμάτη αγκουράκια. Σώθηκε η αγκουριά. Μέχρι το 1/10 περίπου η αγκουριά είναι κλαδεμένη. Δεν έχει ούτε ένα φύλλο. Από το 1/10 και μετά ξεκινάει το πρώτο φύλλο και η καρποφορία. Κοιτάξτε. Ελπίζω να βγάλει καλοκαίρι, γιατί η προσβολή ήταν πολύ μεγάλη.